Καλησπέρα φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο Ζούμε μαζί και σήμερα. Θα είμαστε κοντά σας μέχρι τις 4 η ώρα. Ξεκινώντας, θέλω να σας ενημερώσω πως ο Σύλλογος Εθελοντών Αιμοδοτών Γέφυρα Ζωής, εδώ στην Κοζάνη, σήμερα είναι μέρα αιμοδοσίας. Από τις 3 το μεσημέρι ξεκινάει στα γραφεία του Συλλόγου. Όποιος ενδιαφέρεται να επισκεφτεί το Σύλλογο. Να σας υπενθυμίσω φυσικά το διαγωνισμό που κάνουμε αυτήν την εβδομάδα. Την Παρασκευή θα γίνει μια κλήρωση για ένα πάπλωμα ημίδιπλο από το κατάστημα Έπαυλης. Το είχαμε εδώ πέρα προχθές, το είδατε. Είναι τα σιλικονούχα, είναι πολύ καλό πάπλωμα, πολύ ζεστό, ο χειμώνας έρχεται. Ήρθε δηλαδή. Και μπορείτε να τηλεφωνείτε στο 246 10 32 233 ή να στέλνετε SMS στο 54005. Θέλουμε το ονοματεπώνυμό σας και το τηλέφωνό σας για να σας βρούμε την Παρασκευή που θα γίνει η κλήρωση. Τώρα θα ξεκινήσουμε Τετάρτη φυσικά με διατροφή. Έχω μαζί μου τον Νίκο τον Παπασπανό. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες, Νίκο. Καλώς σας βρήκα. Και σήμερα το θέμα μας είναι συμπληρώματα διατροφής. Έχουν παρεξηγηθεί αρκετά τα συμπληρώματα διατροφής, είτε προς τη θετική κατεύθυνση είτε προς την αρνητική. Επομένως, καλό θα ήταν να διασαφηνίσουμε λίγο τι είναι, πότε τα χρησιμοποιούμε, γιατί τα χρησιμοποιούμε. Πολλά. Ακούμε πολλά για τα συμπληρώματα, και θετικά και αρνητικά. Θα τα ξεκαθαρίσουμε λίγο σήμερα. Ναι, σιγά σιγά θα τα ξεκαθαρίσουμε αυτά. Ωραία, να ξεκινήσουμε άρα με το τι ονομάζουμε συμπληρώματα διατροφής. Τι είναι αυτά? Συμπληρώματα διατροφής ουσιαστικά είναι κάθε παρασκεύασμα ή σκεύασμα, πείτε το όπως θέλετε, το οποίο σε μορφή δισκίου, κάψουλα, σκόνης ή ακόμα και υγρού, το οποίο αντικαθιστά θρεπτικά συστατικά που παίρνουμε μέσα από τη διατροφή μας. Δηλαδή αντικαθιστά κομμάτι της διατροφής μας. Αυτό είναι το συμπλήρωμα διατροφής και μπορεί να έχει πάρα πολλές μορφές. Μπορεί να είναι ένα ολόκληρο γεύμα, μπορεί να είναι ένα υποκατάστατο γεύματος, μπορεί να είναι κάποιο συμπλήρωμα μακροθρεπτικών ή μικροθρεπτικών συστατικών, τα οποία θα τα αναλύσουμε σιγά σιγά στην πορεία. Μάλιστα. Είναι φάρμακα, είναι βιταμίνες, τι είναι ακριβώς? Δεν είναι φάρμακα και γι' αυτό δεν περνάνε και από τον ΕΟΦ. Στην Ελλάδα τουλάχιστον, έτσι. Είναι συμπλήρωμα διατροφής. Ουσιαστικά δηλαδή αντικαθιστά κομμάτι από τη διατροφή μας. Και θέλω να μείνουμε λίγο στον όρο συμπλήρωμα. Συμπληρώνει τη διατροφή μας, δεν είναι υποκατάστατο της διατροφής. Δηλαδή, αν έχουμε την επιλογή να φάμε κάτι σε τρόφιμο και σε συμπλήρωμα, προτιμάμε πάντα το τρόφιμο και όχι το συμπλήρωμα. Το λέει πραγματικά η λέξη συμπλήρωμα. Δεν είναι φάρμακα, δεν συνταγογραφούνται, δεν περνάνε από τον ΕΟΦ όπως σας προείπα, αλλά είναι συμπλήρωμα. Να μείνουμε στη λέξη συμπλήρωμα, γιατί είναι πολύ σημαντικό, γιατί πολλοί κόσμος τα έχει εξειδανικεύσει και θεωρεί ότι είναι προτιμότερο να παίρνει συμπληρώματα παρά να τρώει. Όχι. Πρώτα προτιμάμε να τρώμε σωστά παρά να παίρνουμε συμπληρώματα. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν περιπτώσεις που είναι απαραίτητα, έτσι. Δηλαδή, όταν λέμε δεν συμπληρώνει ακριβώς την τροφή μας, πώς θα μπορούσαμε να αντιστοιχίσουμε μία τροφή με ένα συμπλήρωμα? Δηλαδή από τα φρούτα παίρνω το 100% των βιταμινών τους. Από ένα συμπλήρωμα πώς θα πάρω? Από μία κάψουλα, από ό,τι φαντάζομαι. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε ποσοστά. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα ακριβές ποσοστό που θα πούμε είναι τόση βιοδιαθεσιμότητα από ένα συμπλήρωμα σε σχέση με ένα τρόφιμο. Σίγουρα είναι πολύ μικρότερη η βιοδιαθεσιμότητα από τα συμπληρώματα διατροφής από ό,τι από τα τρόφιμα. Και γι' αυτό προσπαθούμε πάντοτε να επιλέγουμε το φυσικό τρόπο που είναι το τρόφιμο. Παρ' όλα αυτά, το ξαναλέω, υπάρχουν καταστάσεις, μπορεί κάποιος να μην μπορεί να καλύψει το σίδηρο του μέσα στη διατροφή γιατί έχει αυξημένες ανάγκες σε σίδηρο. Είτε γιατί υπάρχει μια αιμορραγία, είτε γιατί υπάρχει ένας χαμηλός αιματοκρίτης. Επομένως, για παράδειγμα, εκεί θα πρέπει να πάμε σε ένα συμπλήρωμα. Σε κάποια δηλαδή είναι απαραίτητα, σε κάποιους ανθρώπους? Σε κάποιες περιπτώσεις ναι, είναι απαραίτητα. Στα παιδιά είναι? Εξαρτάται. Αν τα παιδιά κάνουν μια σωστή διατροφή, όχι, δεν είναι. Αν τα παιδιά δεν τρώνε σωστά και έχουν πετάξει από τη διατροφή του τρόφιμα για διάφορους λόγους πάλι, είτε γιατί δεν τους αρέσουν, πράγμα το οποίο δεν το θέλουμε, επιμένουμε να βρούμε έναν τρόπο έτσι ώστε να τους αρέσει κάποιο τρόφιμο των παιδιών, είτε γιατί το επιβάλλουν λόγοι υγείας, όπως ας πούμε μια δυσανοχή στη λακτόζη που απαγορεύει το γάλα και μάλιστα αν είναι πολύ βαριάς μορφής, απαγορεύει και γαλακτοκομικά και τυροκομικά, εκεί έχουμε πρόβλημα με το ασβέστιο, ενδεχομένως εκεί να χρειαστεί να πάμε σε συμπλήρωμα ασβεστίου. Αλλά στα παιδιά μόνο όταν υπάρχουν παθολογικές καταστάσεις οι οποίες μας αναγκάζουν να αποκλείσουμε τρόφιμο από τη διατροφή τους. Μάλιστα. Για κατηγορίες συμπληρωμάτων υπάρχουν, πώς θα τις ξεχωρίσουμε εμείς? Υπάρχουν 3 μεγάλες κατηγορίες συμπληρωμάτων και έχω ετοιμάσει και μια κάρτα. Είναι τα συμπληρώματα με αναγνωρισμένη τη λειτουργία τους. Ξέρουμε ακριβώς δηλαδή ποια είναι η λειτουργία τους και η συμβολή τους στον οργανισμό, όπως είναι οι βιταμίνες, τα μέταλλα, τα ιχνοστοιχεία, οι πρωτεΐνες. Προϊόντα τα οποία προέρχονται από βότανα, όπως παραδείγματος χάρη το ginseng.
το οποίο θα συζητήσουμε λίγο τι είναι, και άλλα συστατικά που προέρχονται από ένα μεγάλο φάσμα από τη φύση και χρησιμοποιούνται σε διάφορους φυσιολογικούς και λειτουργικούς ρόλους στον οργανισμό μας, όπως είναι τα προβιωτικά, τα οποία βοηθάνε στη σωστή λειτουργία του εντέρου μας. Αυτές είναι οι τρεις μεγάλες κατηγορίες συμπληρωμάτων και βέβαια, όπως συζητήσαμε στην αρχή, και αυτές τις τρεις μεγάλες κατηγορίες μπορούμε να τις βρούμε με διάφορες μορφές. Και σκόνη και κάψουλα και σε εμπλουτισμένα τρόφιμα, έχουμε και σε υγρή μορφή. Μπορούμε να μιλήσουμε για το καθένα ξεχωριστά, να πούμε για τις βιταμίνες, δύο λόγια. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για... Να δούμε για ποιο λόγο κατηγοριοποιούνται έτσι, θετικά, αρνητικά και που μας βοηθάνε. Να μιλήσουμε για τις βιταμίνες αρχικά. Βιταμίνες. Συνήθως υπάρχουν πολυβιταμινούχα σκευάσματα τα οποία καλύπτουν όλο το φάσμα των βιταμινών. Εκεί αποφεύγουν οι εταιρείες να βάλουν σε μεγάλες ποσότητες βιταμίνες οι οποίες προκαλούν τοξικότητα για τον οργανισμό μας. Επομένως, τα πολυβιταμινούχα συμπληρώματα είναι ασφαλή. Απλά αυτό που πρέπει να τονιστεί είναι ότι αν υπάρχει μια σωστή διατροφή, τότε δεν είναι απαραίτητο να πάμε σε ένα πολυβιταμινούχο συμπλήρωμα. Έτσι. Αν δηλαδή καλύπτουμε τους κανόνες της σωστής διατροφής, τρώμε τα 5 φρούτα μας μαζί με τα λαχανικά, 5 μερίδες φρούτων και λαχανικών την ημέρα, τρώμε το κόκκινο κρέας μας όποτε χρειάζεται, το ψάρι μας, γενικά τα γαλακτοκομικά μας, δεν χρειάζεται να προσλάβουμε συμπληρώματα διατροφής. Παρ' όλα αυτά, συμπληρώματα βιταμινών. Παρ' όλα αυτά, επειδή οι ρυθμοί ζωής είναι πολύ διαφορετικοί, πολύ γρήγοροι, πολλές φορές υπάρχουν άνθρωποι οι δεν προλαβαίνουν να κάνουν πολλά πράγματα. Αν και εκεί χωράει μια μεγάλη συζήτηση αν προλαβαίνουν ή όχι, γιατί υπάρχουν και λύσεις που μπορούν να προλάβουν. Αν δεν μπορούν να βάλουν τρόφιμα στη διατροφή τους, τότε θα πάμε σε συμπληρώματα. Αν δεν μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες τους, τότε θα πάμε σίγουρα σε συμπλήρωμα βιταμινών. Το θετικό με τα συμπληρώματα βιταμινών, το ξαναλέω, είναι ότι πλέον οι εταιρείες στα σκευάσματά τους έχουν σε πολύ μικρή ποσότητα τις βιταμίνες εκείνες οι οποίες προκαλούν τοξικότητα. Και κάτι πολύ σημαντικό το οποίο πρέπει να πούμε είναι ότι οι περισσότερες βιταμίνες δεν αποθηκεύονται στον οργανισμό μας. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι αν εγώ πάρω σήμερα περισσότερες βιταμίνες, θα κρατήσω μια αποθήκη έτσι ώστε αύριο, αν δεν πάρω, να μπορέσει να τραβήξει ο οργανισμός από την αποθήκη. Οι βιταμίνες αποβάλλονται από τον οργανισμό μας μέσω του ουροπιτικού συστήματός μας. Επομένως, παίρνοντας περισσότερες, δεν σημαίνει ότι θα αποθηκεύσουμε βιταμίνες για να έχουμε σε μια δύσκολη περίπτωση. Θα τις αποβάλει ο οργανισμός μας. Άρα δεν σημαίνει ότι μια χρονική περίοδο τρώμε σωστά, παίρνουμε και βιταμίνες για να καλύψουμε μια άλλη χρονική περίοδο της ζωής μας η οποία δεν έχει τη σωστή διατροφή. Άρα χρειαζόμαστε καθημερινά βιταμίνες. Ναι, καθημερινά, έτσι ώστε να μπορούμε να αναπληρώσουμε αυτές που χρησιμοποιεί ο οργανισμός και να έχουμε μια σωστή λειτουργία του οργανισμού μας. Μάλιστα. Ως προς τις βιταμίνες, μετά είπαμε ginseng. Όχι, είναι πολύ μακριά το ginseng. Ας δούμε λίγο τα μέταλλα και τα ιχνοστοιχεία. Ωραία, μέταλλα και ιχνοστοιχεία, ναι. Στην κάρτα που είχαμε δείξει. Τα μέταλλα και τα ιχνοστοιχεία ουσιαστικά είναι κάποιες ενώσεις οι οποίες χρησιμοποιούνται στον οργανισμό για τη σωστή λειτουργία του. Χαρακτηριστικά παράδειγματα είναι το νάτριο, το χλώριο, το κάλιο, το ασβέστιο, χωρίς να διαχωρίζω τι είναι μέταλλο και τι είναι ιχνοστοιχείο, γιατί θα μπερδευτεί ο κόσμος. Δεν υπάρχει λόγος να μπούμε σε τόσο βαθιά νερά. Απλά η διαφορά τους είναι στο τι συγκέντρωση έχουν αυτά στον οργανισμό μας. Επομένως, είναι πολύ λεπτά τα όρια τους, δεν υπάρχει λόγος να τα ξεχωρίσουμε. Υπάρχουν περιπτώσεις και εκεί που είναι απαραίτητα. Δηλαδή, ένα συμπλήρωμα ασβεστίου, για παράδειγμα, είναι πολύ σημαντικό σε μια εγκυμοσύνη. Όπως και ένα συμπλήρωμα σιδήρου ή ένα συμπλήρωμα φιλικού οξέως. Πάντοτε οι γυναικολόγοι συστήνουν στις εγκυμονούσες να παίρνουν συμπληρώματα και σιδήρου και ασβεστίου και φιλικού οξέως, γιατί είναι αυξημένες οι ανάγκες τους και πολλές φορές η διατροφή τους δεν μπορεί να καλύψει τις ανάγκες αυτές. Επίσης, χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι οι ηλεκτρολίτες. Χλώριο, νάτριο, κάλιο. Πολλές φορές υπάρχουν παθολογικές καταστάσεις οι οποίες οδηγούν σε απώλεια ηλεκτρολιτών, όπως κάποια πιθανή διάρρεια ή εμετός. Και στην περίπτωση αυτή προσπαθούμε μαζί με τα υγρά να αντικαταστήσουμε και τους ηλεκτρολίτες που χάνουμε για να μην έχουμε προβλήματα. Επίσης, στην άσκηση είναι πολύ σημαντικοί οι ηλεκτρολίτες, γιατί με τον υδρότα, μετά από έντονη εφίδρωση, χάνουμε αρκετούς ηλεκτρολίτες. Άρα και κατά τη διάρκεια της άσκησης, καλό θα ήταν οι ασκούμενοι να παίρνουν κάποιους ηλεκτρολίτες, όταν η άσκησή τους κρατάει για μεγάλο χρονικό διάστημα, πάνω από μία ώρα. Μιλάμε για νερό. Για ποιες τροφές μιλάμε που περιέχουν μέταλλα και ιχνοστοιχεία? Μέταλλα και ιχνοστοιχεία περιέχουν όλες τις τροφές σε μικρότερο ή σε μεγαλύτερο βαθμό και σε διαφορετικό από τον καθένα. Σίγουρα το νερό περιέχει αρκετά ιόντα από μέταλλα και ιχνοστοιχεία, τα οποία μας βοηθάνε. Αλλά πολλές φορές δεν είναι αρκετά αυτά.
Για τη γυμναστική, για την άσκηση που είπες, μετά ή κατά τη διάρκεια, τι είναι καλό? Πώς θα παίρνουμε τους ηλεκτρολίτες? Κατά τη διάρκεια της άσκησης υπάρχουν ειδικά σκευάσματα τα οποία περιέχουν μέσα ηλεκτρολίτες. Δεν είναι κάτι βλαβερό, δεν είναι κάτι το οποίο είναι επικίνδυνο. Οι ηλεκτρολίτες ουσιαστικά είναι το νάτριο, το χλώριο και το κάλιο. Χλωριούχο νάτριο, ας πούμε, είναι το αλάτι. Μπορεί να το πάρει κάποιος από το αλάτι. Θα μπορούσε να κάνει, για παράδειγμα, ένα διάλειμμα με λίγο αλατάκι και να θεωρηθεί ένας ηλεκτρολίτης που παίρνει εκείνη την ώρα. Έτσι. Αλλά είναι κάτι το οποίο έχει πολύ άσχημη γεύση και δεν φαντάζομαι ότι πολλοί κόσμος μπορεί να το κάνει. Επομένως, υπάρχουν διάφορες εταιρείες που παράγουν διάφορα σκευάσματα που είναι ηλεκτρολίτες, τα οποία πρέπει κάποιος να τα παίρνει κατά τη διάρκεια της άσκησης. Μαραθωνοδρόμοι μπορούν να πάθουν πολύ σημαντικό πρόβλημα, πολύ μεγάλη ζημιά από υπονατριαιμία, για παράδειγματος χάρη. Έχει πεθάνει κόσμος από υπονατριαιμία. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι σε τόσο μεγάλες προσπάθειες άσκησης, εκεί είναι απαραίτητη ακόμα και για την ίδια τη ζωή ηλεκτρολίτες. Ναι. Το νερό, τα νερά που πίνουμε, τα εμφιαλωμένα, που λένε νάτριο, ουσιαστικά έχουν αυτό το αλάτι? Όχι, το αλάτι έχουν το νάτριο. Δηλαδή δεν έχουν το νάτριο και το χλώριο ενωμένα μαζί, ώστε να κάνουν ένωση και να πούμε ότι έχουν αλάτι. Έχουν ξεχωριστά το νάτριο και ξεχωριστά το χλώριο. Αλλά δεν μπορούμε να μιλήσουμε για αλάτι εκεί. Μιλάμε για νάτριο και για χλώριο απλά σαν ιόντα, σαν ηλεκτρολίτες. Μάλιστα. Για πρωτεΐνες και αμινοξέα? Πρωτεΐνες. Μια πολύ μεγάλη συζήτηση, γιατί πολλοί κόσμος που γυμνάζεται θεωρεί ότι όσο περισσότερη πρωτεΐνη πάρει, τόσο μεγαλύτερο μυϊκό ιστό θα χτίσει, τόσο πιο γρήγορα θα χτίσει μυϊκό ιστό. Αλλά και εκεί χωράει πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση. Πρώτον, γιατί ο ανθρώπινος οργανισμός δεν μπορεί να απορροφήσει πολύ μεγάλες ποσότητες πρωτεΐνης. Τη maximum απορρόφηση σε πρωτεΐνη που μπορεί να έχουμε από τον οργανισμό μας, και μάλιστα αυτό συμβαίνει μόνο σε αθλητές οι οποίοι είναι κάτω από έντονη άσκηση, είναι περίπου 1,6 το πολύ 1,7 γραμμάρια ένα κιλό σωματικού βάρους, και το ξαναλέω αυτό μόνο με πολύ έντονη άσκηση. Σκεφτείτε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει μια ήπια μορφή άσκηση δεν μπορεί να απορροφήσει πάνω από 1,4 γραμμάρια ένα κιλό σωματικού βάρους πρωτεΐνη. Στην Ελλάδα οι Έλληνες πάντοτε έχουν μια υπερκατανάλωση πρωτεΐνης χωρίς να το ξέρουμε πραγματικά. Έτσι. Είναι δεδομένο ότι θα έχουν μια υπερκατανάλωση πρωτεΐνης. Επομένως, δεν υπάρχει λόγος να πάμε σε κάτι τέτοιο. Απλά αυτά τα σκευάσματα είναι σκευάσματα που απευθύνονται καθαρά σε αθλητές οι οποίοι έχουν αυξημένες ανάγκες, και πάλι εκεί υπάρχει περίπτωση να μην χρειαστεί. Και εδώ θέλω να κάνω ένα διαχωρισμό ανάμεσα στα συμπληρώματα πρωτεΐνης και στα συμπληρώματα αμινοξέων. Αν κάποιος, ουσιαστικά τα αμινοξέα είναι τα δομικά στοιχεία μιας πρωτεΐνης. Δηλαδή, πολλά αμινοξέα μαζί χτίζουν μια πρωτεΐνη. Σκέψου την πρωτεΐνη σαν μια μεγάλη αλεξίδα και κάθε κρίκος της είναι ένα αμινοξύ. Επομένως, πολλοί αθλητές μάλλον προτιμούν να παίρνουν αμινοξέα παρά να παίρνουν πρωτεΐνη. Αυτό ίσως δημιουργήσει ένα πρόβλημα. Πολλά αμινοξέα, αν τα πάρουμε ξεχωριστά σπασμένα, δηλαδή αν πάρουμε την πρωτεΐνη σπασμένη σε αμινοξέα, πολλά αμινοξέα αλληλοξιδωτερώνονται μεταξύ τους και δεν παίρνουμε παρκώς ούτε το ένα ούτε το άλλο. Επομένως, θα ήταν προτιμότερο κάποιος να πάρει σκεύασμα πρωτεΐνης, αν πρέπει να πάει σε κάτι τέτοιο, παρά να πάρει αμινοξέα. Εμείς πώς τα ξεχωρίζουμε? Μας τα συστήνει, θα πρέπει να μας τα στήσει ένας διατροφολόγος, ένας γυμναστής? Πώς θα ξέρει το άτομο που ενδιαφέρεται τι να πάρει και πώς να τα Σίγουρα θα συνδυάσει? πρέπει να μιλήσει με κάποιον ειδικό, και εγώ θα έλεγα να μιλήσει ή με έναν διατολόγο ή με τον γιατρό του. Και για να πάμε σε καταστάσεις συμπληρωμάτων τέτοιες όπως είναι η πρωτεΐνη, καλό θα ήταν να υπάρχει και ένα γενικό check-up για το πώς είναι αυτός ο άνθρωπος όσον αφορά το κομμάτι της υγείας του. Έτσι. Γιατί πολλές φορές μπορεί να υπάρχουν αυξημένα αιπατικά ένζημα, για παράδειγμα, τα οποία να μας απαγορεύουν μια χρήση συμπληρωμάτων και να τα αφήσουμε στην άκρη. Πάντοτε χρειάζεται ένας καλός έλεγχος ιατρικός πριν προχωρήσουμε σε κάτι τέτοιο. Επίσης, όσον αφορά το κομμάτι της πρωτεΐνης, η υπερκατανάλωση πρωτεΐνης μπορεί να καταστρέψει τα νεφρά ενός ανθρώπου. Πολύ μεγάλες ποσότητες πρωτεΐνης μέσα στην ημέρα ουσιαστικά εμποδίζουν τη διούρηση και μπορεί να δημιουργήσουν σε καταστροφή των νεφρών. Άρα και εκεί θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Τι εννοούμε όταν λες συχνή χρήση? Μιλάμε για καθημερινή χρήση ή πρέπει να παίρνω ένα διάστημα συμπληρώματα, τα σταματάω? Παίρνω ένα διάστημα, τα σταματάω? Εξαρτάται τι ανάγκες έχουμε και τι συμπλήρωμα έχουμε απέναντί μας. Έτσι. Και για ένα χρόνο συνεχόμενο. Τα πολυβιταμινούχα συμπληρώματα συστήνουν πάντα διακοπή μετά από 3 συνεχόμενους μήνες, τουλάχιστον για 1 μήνα. Για να ξαναξεκινήσει κάποιος να παίρνει ένα πολυβιταμινούχο συμπλήρωμα. Άρα το συχνά δεν σημαίνει SI. Κάποια στιγμή θα πρέπει να τα σταματήσουμε για ένα χρονικό διάστημα και μετά να τα ξαναξεκινήσουμε, εφόσον το ξαναλέω το έχουμε ανάγκη. Μάλιστα. Άρα πάντα με συμβουλές ειδικών. Για τους λιποδιαλύτες? Λιποδιαλύτες. Τα σκευάσματα που είναι αθώα σε εισαγωγικά, τα οποία περνάνε ως λιποδιαλύτες, δεν κάνουν πραγματική λιποδιάλυση.
Δηλαδή, δεν θα παρέχουν τίποτα στον οργανισμό μας. Δεν θα προωθήσουν την καύση του λίπους, άρα δεν θα μας κάνουν δουλειά. Δεν θα μας κάνουν κακό αν τα πάρουμε, άρα δεν θα κάνουν αυτό που λένε. Και γιατί μας τα προτείνουν? Ένα πολύ καλό marketing κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Κάνουν κακό από την άλλη πλευρά ή απλά δεν κάνουν και αυτό που λένε? Γι' αυτό θέλω να το ξεχωρίσω σε δύο κατηγορίες όσον αφορά τους λιποδιαλύτες. Τα συγκεκριμένα συμπληρώματα που είναι αθώα δεν κάνουν κακό. Υπάρχουν όμως συμπληρώματα διατροφής τα οποία περιέχουν ενώσεις, περιέχουν ουσίες μάλλον, οι οποίες ουσιαστικά κατηγοριοποιούνται στις ομάδες που είναι ομάδες συστατικά εντοπαρίσματος τέλος πάντων, τα οποία αυξάνουν τις καύσεις που κάνει ο οργανισμός, επεμβαίνουν εκεί είτε στο θηροειδή είτε επεμβαίνουν στο μεταβολισμό με κάποιες αυξητικές ορμόνες και ναι, αυτά προκαλούν λιποδιάλυση. Δηλαδή ουσιαστικά αυξάνουν το καύσιμο λίπους ενός οργανισμού. Παρόλα αυτά, καταλαβαίνει κάποιος ότι κάνουν πολύ μεγαλύτερο κακό από αυτό που είναι το καλό που κάνουν, το κάψιμο του λίπους. Σκεφτείτε κάποιον ο οποίος μπορεί να παίρνει μια αυξητική ορμόνη, τι μεγάλη ζημιά μπορεί να κάνει στον οργανισμό του, διαταράσσοντας το ορμονικό του σύστημα, ή κάποιος που παίρνει ένα σκεύασμα που μπορεί να περιέχει θυροξίνη, που ουσιαστικά δημιουργεί τεχνητά ένα υπερθυροειδισμό για να κάνει περισσότερες καύσεις. Πόσο μεγάλη ζημιά κάνει στο θυροειδή του. Επομένως, μπορεί μεν να προωθούν τη λιποδιάλυση, το κάψιμο του λίπους. Βέβαια, το τίμημα είναι πολύ μεγάλο. Και φυσικά δεν τα συστήνει ποτέ κανείς αυτά τα συμπληρώματα ή τουλάχιστον αποφεύγει να τα συστήνει. Και για ποιες ηλικίες μιλάμε? Για συμπληρώματα γενικά, για τα συγκεκριμένα. Για τα συγκεκριμένα, για τους λιποδιαλύτες. Εγώ για τους λιποδιαλύτες δεν θα τους πρότεινα σε καμία ηλικία. Γιατί αυτοί οι οποίοι πραγματικά κάνουν δουλειά είναι βλαβεροί για τον οργανισμό μας. Οι υπόλοιποι όλοι, απλά κάποιος παίρνει κάποιο λιποδιαλύτη και θεωρητικά νομίζει ότι τον βοηθάει, αλλά στην πραγματικότητα δεν τον βοηθάει στο να χάσει το λίπος του. Απλά έχει πληρώσει κάποια χρήματα για να πάρει ένα σκεύασμα. Θέλω να μιλήσουμε λίγο για τη χρήση των συμπληρωμάτων διατροφής και να δούμε παράλληλα και μια κάρτα που μας έχεις δώσει. Χρήση συμπληρωμάτων διατροφής. Κυρίως κάνουμε σε θεραπεία και πρόληψη μιας διατροφικής ανεπάρκειας. Υπάρχουν ομάδες πληθυσμού οι οποίες δεν τρέφονται σωστά, άρα εκεί θα πρέπει να συμπληρώσουμε τη διατροφή τους με ένα συμπλήρωμα διατροφής. Ή υπάρχουν ακόμα και παθολογικές καταστάσεις οι οποίες απαιτούν κάποιο συμπλήρωμα διατροφής. Πολλές φορές κάποιος καρκινοπαθής, για παράδειγμα, μπορεί να χρειάζεται μια ενίσχυση στη διατροφή του. Βελτίωση της απόδοσης αθλητών είναι αυτό που συζητήσαμε πριν για τους ηλεκτρολίτες, οι οποίοι θα ήταν καλό να παίρνονται κατά τη διάρκεια της άσκησης, όταν η άσκηση διαρκεί για μεγάλο χρονικό διάστημα. Πρωτεΐνες, όταν δεν γίνεται μια σωστή λήψη μέσα από τη διατροφή μας, είναι μια σημαντική κατηγορία συμπληρωμάτων, αλλά πάντοτε μετά από την συζήτηση με κάποιον ειδικό για να καθοριστεί και η δοσολογία και αν, το σημαντικότερο από όλα, αν πρέπει να πάρει κάποιος. Σε πολλές δίαιτες αδυνατίσματος, οι οποίες είναι πολύ στερητικές ή αναγκάζεται κάποιος να πάει σε πολύ χαμηλή πρόσληψη ενέργειας για διάφορους λόγους, τότε και εκεί θα πρέπει να γίνει μια χρήση συμπληρωμάτων διατροφής. Η εγκυμοσύνη, όπως προείπαμε, χρειάζεται ασβέστιο, σίδηρο, φιλικό οξύ σίγουρα και ό,τι άλλο συστήσει ο γυναικολόγος στην εγκυμονούσα. Είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι αυξημένες οι ανάγκες μιας γυναίκας κατά την περίοδο αυτή. Βελτίωση της υγείας. Όταν κάποιος έχει μια κακή θρέψη, εκεί σίγουρα θα χρησιμοποιήσουμε συμπληρώματα διατροφής. Πρόληψη και αντιμετώπιση παθολογικών αντικαταστάσεων. Πολλά συμπληρώματα διατροφής περιέχουν αντιοξυδωτικά, όπως είναι το συνενζύμο Q10, τα οποία τα χρειαζόμαστε για να προστατέψουμε τον οργανισμό μας, εφόσον πάλι δεν τρώμε σωστά. Πάντοτε το βάζω την παρένθεση μόνο όταν δεν τρώμε σωστά. Κάποια συμπληρώματα διατροφής λειτουργούν σαν τονωτικά και κατά του στρες. Τονωτικά είναι αυτό που συζήτησαμε πριν, το ginseng. Το ginseng ουσιαστικά έχει μια δράση παρόμοια με αυτή της καφεΐνης, που ουσιαστικά δημιουργεί μια υπερδιέγερση στον οργανισμό μας. Και θέλω να το ξεχωρίσω το ginseng από ένα άλλο πάλι φυτικό συμπλήρωμα, το οποίο έρχεται πάλι από την Κίνα, γιατί το ginseng έχει ουσιαστικά τις ρίζες του στην Κίνα και στην Ιαπωνία, κυρίως στην Κίνα, το mahuang. Το οποίο περιέχει εφεδρίνη και θα πρέπει να το αποφεύγουμε. Εντάξει. Πού το βρίσκουμε εμείς? Εγώ πρώτη φορά τα ακούω. Ναι, σε συμπληρώματα. Υπάρχουν συμπληρώματα που περιέχουν μαχουάνγκ μας. Είναι κυρίως συμπληρώματα που δίνονται για να χάσει κάποιος βάρος. Εκεί περιέχεται συνήθως. Όπου κάποιος βλέπει το συγκεκριμένο συστατικό, θα πρέπει να αφήνει το συγκεκριμένο συμπλήρωμα στην άκρη, γιατί ουσιαστικά το τρόφιμο, η ρίζα αυτή περιέχει εφεδρίνη, η οποία ουσιαστικά είναι με ντόπινγκ.
Έτσι. Αλλά το ginseng είναι κάτι το οποίο βοηθάει να τονωθεί ο οργανισμό μας και να είμαστε σε μια μικρή υπερδιέγερση. Γι' αυτό καλό θα είναι και συμπληρώματα τα οποία περιέχουν ginseng να μην τα παίρνουμε ποτέ βράδυ, να τα παίρνουμε μόνο πρωί, για να μην μπορεί κάποιος να κοιμηθεί κιόλας. Αυτό θέλω να σε ρωτήσω γενικότερα για τις βιταμίνες. Πρέπει να τις παίρνουμε για τα συμπληρώματα, να τα παίρνουμε μόνο πρωί? Γιατί έχει ακουστεί ότι οι βιταμίνες το βράδυ μπορεί να μας τονώσουν. Όχι, οι βιταμίνες μόνος δεν μπορούν να δημιουργήσουν υπερδιέγερση. Παρ' όλα αυτά θα είναι καλό να τα πάρουμε το πρωί και να τις χρησιμοποιήσουμε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ειδικά αν περιέχουν ginseng, γιατί πολλά πολυβιταμινούχα περιέχουν και ginseng. Παρ' όλα αυτά, καλό θα ήταν και τα πολυβιταμινούχα συμπληρώματα να παίρνονται μαζί με γεύμα. Γιατί περιέχουν και λιποδιαλυτές βιταμίνες μέσα, οι οποίες χρειάζονται για την απορρόφηση, που χρειάζονται λιπαρά για να απορροφηθούν. Επομένως, θα πρέπει να έχουμε ένα γεύμα εκεί που περιέχει μια μικρή ποσότητα λιπαρών για να απορροφήσουμε και αυτές. Με το νομικό κομμάτι τι γίνεται? Γύρω από τα συμπληρώματα. Επειδή ακριβώς τα συμπληρώματα δεν είναι φάρμακα, δεν περνάνε από το ΕΟΦ. Άρα η νομοθεσία είναι πολύ πολύ χαλαρή απέναντι σε αυτά στην Ελλάδα. Και εδώ είναι που θα πρέπει να έρθει ο ίδιος ο καταναλωτής και να εξετάσει τι είναι αυτό που παίρνει. Να διαβάσει την ετικέτα του, να δει τι συστατικά περιέχει και να ρωτήσει έναν ειδικό να δει αν θα του κάνει κάτι καλό ή αν θα του κάνει κακό. Γιατί δυστυχώς στην Ελλάδα, στο κομμάτι των συμπληρωμάτων, δεν υπάρχει ένα νομικό καθεστώς. Τα περισσότερα δεν περνάνε μέσα από τον ΕΟΦ γιατί θεωρούνται συμπληρώματα διατροφής και όχι φάρμακα. Και μάλιστα, καλό θα ήταν ο κόσμος να παίρνει συμπληρώματα διατροφής από επώνυμες εταιρείες, γιατί αυτές πραγματικά γράφουν στην ετικέτα τι περιέχει ένα συμπλήρωμα διατροφής. Ενώ κάποιες εταιρείες οι οποίες δεν είναι επώνυμες μπορεί να κρύβουν συστατικά του συμπληρώματος. Δηλαδή, έχει τύχει να έχω διαβάσει μια έρευνα για ένα συμπλήρωμα το οποίο έκρυβε εφεδρίνη, ενώ δεν την έγραφε πουθενά. Μάλιστα. Θέλω, επειδή πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά, να πούμε τι να προσέχει ο καταναλωτής από όλα αυτά που είπαμε. Πώς μπορούμε εμείς να προστατεύσουμε τον εαυτό μας? Αρχικά, προστατεύουμε τον εαυτό μας με μια σωστή διατροφή, έτσι ώστε να αφήσουμε τα συμπληρώματα στην άκρη. Εντάξει, σίγουρα. Όταν λέμε σωστή διατροφή, συγγνώμη, σε διακόπτω, τι εννοούμε? Ότι πρέπει 2 φορές την εβδομάδα κόκκινο κρέας? Πρέπει να έχουμε μερισσίως τουλάχιστον 5 μερίδες φρούτων και λαχανικών την ημέρα. Προϊόντα ολικής αλέσεως για τη σωστή λειτουργία του εντέρου μας, αλλά και για να πάρουμε και αρκετές φυτικές ίνες διαλυτές. Γαλακτοκομικά μέσα στη διατροφή μας εξαρτάται από την ηλικία. Το συζητήσαμε σε προηγούμενη εκπομπή πόσα θα πρέπει να παίρνει κάθε ηλικιακή ομάδα. Κρέας μία το πολύ 2 φορές μέσα στην εβδομάδα, εξαρτάται και εκεί αν κάποιος έχει ένα πρόβλημα το σιδηρό του ή όχι. Ψάρι οπωσδήποτε μία με 2 φορές μέσα στην εβδομάδα και η υπόλοιπη φορά, μια ακόμα μέρα, θα μπορούσε να είναι με λευκό κρέας. Αλλά γενικά. Θεωρείς ότι το τηρεί αυτό εύκολα ο κόσμος? Τη διατροφή. Δεν μπορώ να ξέρω τι κάνει καθένα στην καθημερινότητά του, πάντως αυτό είναι αυτό που θα πρέπει να ακολουθήσει. Ναι. Γενικά, το συγκεκριμένο μοντέλο δεν είναι πολύ μακριά από τα δεδομένα της διατροφής μέσα στην οικογένεια. Δηλαδή, αν πάρουμε ένα τυπικό ελληνικό σπίτι, δεν διαφέρει πολύ στη διατροφή από αυτά που συζητάμε εμείς αυτή τη στιγμή. Τώρα, αν μιλήσουμε για εξαιρέσεις, οι οποίες στο σπίτι επικρατεί κυρίως το junk food, τότε είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Αλλά γενικά η ελληνική οικογένεια φροντίζει να κρατάει αυτές τις συνήθειες και αυτές τις διατροφικές επιλογές. Εάν εγώ δεν παίρνω τα φρούτα και τα λαχανικά που πρέπει καθημερινά, τρώω όμως τα υπόλοιπα. Δηλαδή, τα όσπρια, το κρέας, τα λαχανικά, το κόκκινο κρέας, το ψάρι και το λευκό κρέας, πρέπει να παίρνω συμπληρώματα? Όταν μου λείπουν οι βιταμίνες από τα φρούτα. Σίγουρα εκεί θα πρέπει να πάμε σε ένα συμπλήρωμα διατροφής. Αλλά το πιο βασικό απ' όλα είναι να προσπαθήσουμε να φάμε τα φρούτα και τα λαχανικά. Το πιο βασικό απ' όλα. Αν δεν τα καταφέρουμε, αν δεν είναι επαρκείς οι ποσότητες αυτές που τρώμε, τότε θα προσπαθήσουμε να πάρουμε ένα συμπλήρωμα το οποίο θα μας καλύψει ό,τι δεν μπαίνουμε από τα φρούτα και τα λαχανικά. Και το ξαναλέω, το συμπλήρωμα δεν είναι πανάκια. Είναι η τελευταία λύση που έχουμε στα χέρια μας. Προσπαθούμε να φάμε τα φρούτα και τα λαχανικά μας. Αυτές οι πολυβιταμίνες, κάτι τελευταίο, αυτές οι πολυβιταμίνες που είναι γνωστές και τις παίρνουμε πιο συχνά, νομίζω αυτές παίρνουν περισσότερος κόσμος, είναι καλές, πρέπει να τις παίρνουμε? Οι πιο γνωστές, λόγω marketing είναι οι πιο γνωστές, αλλά αυτές βρίσκουμε και πιο εύκολα στα φαρμακεία. Είναι ασφαλείς. Ακόμα και αν κάποιος δεν χρειάζεται κάποιες από τις βιταμίνες που έχει μέσα για τη καλή διατροφή του, δεν θα του δημιουργήσει πρόβλημα. Ωραία. Εντάξει. Είναι βασικό να είναι ασφαλές ένα συμπλήρωμα. Αλλά από εκεί και πέρα καταλαβαίνεις ότι αν δεν τις χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος να τις παίρνεις. Αλλά απλά δεν θα δημιουργήσει κανένα πρόβλημα συγκεκριμένες πολυβιταμίνες συνήθως οι επώνυμες. Η υπερβιταμίνωση υπάρχει? Υπάρχει και μπορεί να εμφανιστεί. Εξαρτάται λίγο ποια βιταμίνη θα δημιουργήσει την τοξικότητα, έτσι. Σε ποιες περιπτώσεις υπάρχει και πώς πρέπει να προσέχουμε?
προσέχουμε. Το πώς πρέπει να προσέχουμε. Γενικώς η υπερβιταμίνωση ή το να φτάσουμε σε ένα σημείο τοξικότητας μιας βιταμίνης συμβαίνει μόνο μέσα από συμπληρώματα. Δεν υπάρχει περίπτωση να φτάσει ένας άνθρωπος μέσα από τη διατροφή του σε σημεία βαθμό τοξικότητας μιας βιταμίνης. Και γενικά πριν φτάσουμε στο σημείο της τοξικότητας, πάντοτε χτυπάει ένα καμπανάκι ο οργανισμός μας, το οποίο μπορεί να είναι είτε μια διάρρεια, είτε μια συχνουρία, είτε μια κυτρινίλα στο χρώμα του δέρματος. Έχουμε τέτοια συμπτώματα. Δηλαδή, η υπερκατανάλωση βιταμίνης C θα δημιουργήσει διάρειες και επίσης κάποια στιγμή θα αρχίσει να αλλάζει και χρώμα το δέρμα. Θα γίνεται πιο κίτρινο, για παράδειγμα. Αλλάζει χρώμα το δέρμα. Παίρνει μια πιο κίτρινη. Σαν άρρωστος ουσιαστικά. Σαν κάπου θα παρουσιάζει ένα νύχτερο. Ωραία. Νίκο, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Την επόμενη Τετάρτη θα είμαστε πάλι μαζί. Για ένα καινούριο θέμα. Φίλες και φίλοι, πάμε σε διαφημίσεις και μην ξεχνάτε την κλήρωση, το διαγωνισμό που κάνουμε. Θα κληρωθεί ένα πάπλωμα ημίδιπλο από το κατάστημα Έπαυλης την Παρασκευή. Να διεκδικήσετε και γιατί όχι να κερδίσετε. Πάμε σε διαφημίσεις και αμέσως μετά μαζί.